Αυτός ο τύπος θα το μετανιώσει πάρα πολύ σε 5 χρόνια. Ο συγκεκριμένος πήγε, κλασικό φαινόμενο πια, στην Τουρκία για να βάλει όψεις. Ή τουλάχιστον έτσι νόμιζε ότι θα έβαζε όψεις. Γιατί αυτά μόνο όψεις δεν είναι. Αυτά λέγονται θήκες ή αλλιώς στεφάνες. Όχι όψεις. Όταν βάζεις όψεις, απλά τροχίζεται ένα πολύ λεπτό στρώμα στην μπροστινή πλευρά του δοντιού σου. Και μετά από αυτό το πολύ λίγο τρόχισμα, τοποθετούνται οι όψεις. Δεν γίνεσαι καρχαρίας. Αυτό το τρόχισμα που έχει γίνει στα δόντια του είναι προετοιμασία για να μπουν θήκες. Το πρόβλημα ποιο είναι όμως? Το πρόβλημα είναι ξεκάθαρο. Με αυτό το τρόχισμα αφαιρείται περίπου το 50% του δοντιού για να τοποθετηθεί η θήκη γύρω από ολόκληρο το δόντι. Πολλοί ασθενείς δυστυχώς την πατάνε με αυτόν τον τρόπο καταφεύγοντας σε άλλες χώρες γιατί βρίσκουν κάτι φθηνότερο, νομίζοντας ότι θα έχουν ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Αλλά στην πραγματικότητα, όπως βλέπουμε και εδώ, πολλές φορές οι ασθενείς καταλήγουν να καταστρέφουν τα δόντια τους. Με αυτό που έχει κάνει ο συγκεκριμένος τύπος, μπορεί να έχει πολλά προβλήματα στο μέλλον και ανάγκη για πολλές απονευρώσεις. Δεν είναι ιδανικό να αφαιρούμε τόση πολύ υγιή οδοντική ουσία για να βάλουμε θήκες, όταν μπορούμε να κάνουμε κάτι το οποίο είναι λιγότερο επεμβατικό, όπως οι όψεις. Και αν θέλετε όψεις, σιγουρευτείτε ότι εκεί που θέλετε να πάτε κάνουν όντως όψεις.